το μπισκοτάκι, το στεναχωρημένο και το χαρούμενο. Είμαι το μπισκοτάκι, το ωραίο και σωνό. Το σουλάκι μου αρέσει, αλλά ο γύρος είναι πολύ αλμυρός. Εγώ είμαι γλυκό μπισκότο, οπότε δεν μ' αρέσει ο γύρος. Θέλω σουβλάκι με πατάτα, χωρίς σαλάτι γιατί είναι αλμυρό. Δεν μπορώ χωρίς αυτό, απλά χωρίς αλάτι. Παίρνω και ντομάτα χωρίς αλάτι, γιατί είναι γλυκιά όπως εγώ. Λατρεύω, είναι χαμόγελο. Εγώ είμαι γλυκούλης και χαρούμενος. Είμαι καδούλης, είμαι χαζούλης, είμαι αξιπνούλης, είμαι γλυκούλης, είμαι 5 χρονών, είμαι 8 χρονών, ο φίλος μου είναι 10 χρονών. Μπισκοτάκης, εμένα με λένε μπισκότο, έχουμε σχεδόν το ίδιο όνομα, αλλά εγώ έχω καλύτερο όνομα. Μου αρέσει, τι μου αρέσει, δεν ξέρω. Τι άλλο μου αρέσει, μ' αρέσουν φουλ τα μπισκότα, δεν λογικό, αφού είμαι ένα μπισκότο, αλλά δεν τρώω τον εαυτό μου. Συγκρατιέμαι που είμαι τόσο νόστιμος. Τρώω τα άλλα μπισκότα τα οποία είναι αλμυρά. Εγώ είμαι γλυκός. Για κάποιο λόγο τρώνε τα ξαδερφάκια μου, τα οποία επειδή είναι ξαδέρφια μου είναι γλυκά. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Εμείς δεν τρογόμαστε. Αν δύο τώρα, γιατί βαριέμαι.